Στη Στάση έρχεστε σαν πελάτες και φεύγετε σαν φίλοι. Ένας γευστικός σταθμός για καλό φαγητό είναι η ταβέρνα Στάση, στην οδό προς νοσοκομείο Βέρειας. Αν αναζητάτε καταπληκτικές γεύσεις και μοναδική ποικιλία, τότε η Στάση είναι η ιδανική επιλογή. Σε ένα χώρο διαμορφωμένο με μεράκι και προσεγμένο, θα απολαύσετε υπέροχες συνταγές με ντόπια υλικά από νωρίς το μεσημέρι. Η κουζίνα μας περιλαμβάνει κρέατα ψητά στα κάρβουνα, μαγειρευτά φαγητά και θαλασσινά. Συνοδεύστε το φαγητό σας με εκλεκτό βιολογικό κρασί και τσίπουρο από εκλεκτές ποικιλίες της περιοχής. Επιλεγμένη μουσική δημιουργεί κέφι και παρασύρει σε γλέντι την παρέα σας. Στη Στάση διώχνεις τη δίψα με κρασί και την πείνα με εδέσματα. Και το καλύτερο για το τέλος, επιδόρπιο από τα χεράκια μας.